Σήμερα θα σας δείξω το δείγμα του πλεκτού. Το δείγμα του πλεκτού το χρησιμοποιούμε για να ξέρουμε πόσους πόντους θα ρίξουμε προκειμένου να πλέξουμε ένα ρούχο. Δηλαδή αν φτιάχνουμε μία ζακέτα η οποία έχει 48 εκατοστά πλάτος, ας πούμε, το πίσω μέρος, θα πρέπει να ξέρουμε πόσους πόντους χρειάζεται να ρίξουμε έτσι ώστε το πλεκτό μας να έχει 48 εκατοστά. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Καταρχάς έχουμε ένα κουβάρι εδώ πέρα. Εδώ βλέπουμε την ετικέτα. Στην ετικέτα υπάρχουν πολύ χρήσιμες πληροφορίες. Βλέπουμε εδώ ένα τετράγωνο με πολλά τετραγωνάκια μέσα. Έχει από κάτω τον αριθμό 16 και κάθετα τον αριθμό 19. Αυτό είναι το δείγμα του πλεκτού, που σημαίνει ότι για να πιάσουμε εμείς με αυτό το νήμα 10 εκατοστά χρειάζεται να ρίξουμε 16 πόντους και να κάνουμε 10 εκατοστά σε ύψος χρειάζεται να πλέξουμε 19 σειρές. Δίπλα μας λέει με τι βελόνα πλέκεται αυτό το νήμα. Βλέπουμε εδώ 6 και 7. Αυτό σημαίνει ότι γενικά αυτό το νήμα θα το πλέξουμε με 6 και 7 βελόνα. Το πολύ να πάμε με ένα νούμερο πιο κάτω ή ένα νούμερο πιο πάνω, αλλά γενικά δεν κάνει να χρησιμοποιούμε μεγαλύτερες βελόνες από ό,τι μας λέει το νήμα, η ετικέτα του νήματος. Και εδώ για βελονάκι λέει πάλι 6, νούμερο 6. Οπότε και το βελονάκι στο νούμερο 6 θα το πλέξουμε. Άντε να πάμε μισό νούμερο ή ένα νούμερο πάνω ή κάτω. Επίσης εδώ πέρα βλέπουμε και τα συστατικά που αποτελείται. Είναι 60% ακριλικό, 20% μαλλί και 20% αλπακά το συγκεκριμένο νήμα. Και τα 100 είναι 100 γραμμάρια και είναι 120 μέτρα. Είναι χρήσιμες πληροφορίες αυτές όταν έχουμε κάποιο πατρόν, κάποιο σχέδιο από το ίντερνετ και υπάρχει το ανάλογο τα μέτρα, ας πούμε, και τα γραμμάρια και οι βελόνες. Οπότε αν συμπίπτουν μπορούμε να κάνουμε το σχέδιο που βλέπουμε στο πατρόν μας με αυτό το νήμα, αν δεν έχουμε το ίδιο νήμα που λέει ακριβώς το πατρόν. Επειδή εδώ σας είπα για το νήμα, για το δείγμα μάλλον του πλεκτού, το οποίο λέει 16 πόντι στα 10 εκατοστά, επειδή όμως κάθε άνθρωπος πλέκει διαφορετικά, φτιάχνουμε εμείς ένα δικό μας δείγμα για να δούμε εμείς τα 10 εκατοστά με τις βελόνες και το συγκεκριμένο νήμα πόσους πόντους πρέπει να ρίξουμε. Πώς πλέκουμε το δείγμα μας? Το δείγμα μας θα ρίξουμε στην αρχή κάποιους πόντους, οι οποίοι να υπολογίσουμε οι πόντοι που θα ρίξουμε ότι θα είναι πάνω από 10 εκατοστά. Εδώ πέρα το έχω κάνει λίγο σήμα-τσίμα, θα ρίξετε πιο πολλούς πόντους. Δηλαδή, καθώς ρίχνετε τους πόντους, βάλτε τη μεζούρα, να βρείτε ότι οι πόντοι που έχετε ρίξει είναι, μέχρι εδώ, είναι αρκετά πάνω από 10 εκατοστά, για να είστε σίγουροι ότι το δείγμα θα βγει πάνω από 10 εκατοστά. Πλέκω κάμποσες σειρές στο πλεκτό μου. Εντάξει, δεν χρειάζεται να πλέξουμε 10 εκατοστά ύψος, μπορούμε να πλέξουμε και 10 εκατοστά. Το κανονικό είναι αυτό, να πλέξουμε 10 εκατοστά ύψος. Μπορεί και στα λιγότερα όμως να μας βγει ένα σωστό δείγμα. Αν θέλετε, πλέκετε και 10 εκατοστά ύψος. Ούτε παίζει τόσο πολύ ρόλο πόσες σειρές είναι στο ύψος, γιατί στις σειρές ούτως ή άλλως θα τις μετράμε με τη μεζούρα μας. Οπότε δεν χρειάζεται να μετράμε σειρές, θα μετράμε με τη μεζούρα το ύψος. Εκείνο όμως που είναι απαραίτητο οπωσδήποτε είναι να δούμε πόσοι πόντοι είναι στα 10 εκατοστά πλάτος. Έχουμε βάλει εδώ πέρα, έχουμε φτιάξει το δείγμα μας, το οποίο είναι πάνω από 10 εκατοστά, και θα υπολογίσουμε πόσους πόντους έχουμε στα 10 εκατοστά. Βάζω εδώ μία καρφίτσα σε ένα σημείο που να ξεκινάει ένας πόντος. Βλέπω εδώ ξεκινάει ο πόντος μου. Και βάζω και άλλη μία εκεί που τελειώνουν τα 10 εκατοστά. Βλέπω τελειώνουν εδώ τα 10 εκατοστά. Και εδώ θα υπολογίσω πόσους πόντους είναι τα 10 εκατοστά μου. Βλέπω εδώ πέρα ξεκινάει ο πρώτος. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 πόντους βλέπω. Μπορούμε να βάλουμε και 14, 13 και μισό είναι η ακρίβεια. 13 πόντους. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι εγώ στα 10 εκατοστά χρειάζεται να πλέξω 13 πόντους για να πιάσω τα 10 εκατοστά. Αν αυτό το πλεκτό που θέλω να πλέξω είναι 20 εκατοστά, τότε θα χρειάζεται να ρίξω 13 και 13, 26. Έχοντας τα 10 εκατοστά, μπορώ να βρω πόσο χρειάζεται να πλέξω στο 1 εκατοστό. Εδώ είδα ότι στα 10 εκατοστά χρειάζεται να πλέξω 13 πόντους. Άρα στο 1 εκατοστό είναι 1,3. Επομένως, ό,τι αριθμό και να έχω, αν έχω 25,
θα πω ότι χρειάζεται να πλέξω 25 επί 1,3. Εδώ σας έχω ένα παράδειγμα, όπου στα 10 εκατοστά βλέπουμε ότι χρειάζομαστε 15 πόντους για να πλέξουμε. Στο 1 εκατοστό είναι 1,5 πόντι. 1,5 πόντι για το 1 εκατοστό. Στη ζακέτα της κόρης μου, που φτιάχνω, η οποία στο πίσω μέρος πρέπει να είναι 48 εκατοστά, πόσους πόντους θα βάλω? Θα πω 48 επί 1,5, το οποίο είναι 72 ακριβώς, 72 πόντι. Άρα για τη ζακέτα της κόρης μου χρειάζομαι 48 επί 1,5 ίσον 72 πόντους. Ξέρω ότι για να πιάσω τους 48 πόντους πρέπει να ρίξω 72 πόντους. Με αυτόν τον τρόπο φτιάχνουμε σε κάθε πλεκτό. Το δείγμα του πλεκτού είναι προτιμότερο, γιατί αν δεν το φτιάξουμε καθόλου ή αν πάμε σύμφωνα με την ετικέτα μπορεί να μην είναι ακριβώς και να μας βγει πιο φαρδί, πιο στενό το δείγμα. Γι' αυτό καλό είναι να ξεκινάμε πάντα φτιάχνοντας ένα δείγμα πλεκτού, γιατί έτσι θα γλιτώσουμε πολύ χρόνο από το ξύλωμα και από το να φτιάξουμε λάθος τις διαστάσεις του πλεκτού.